κλείνω λίγο εδώ. Κάτσε, το έβαλα να τραβάει τώρα. Τεστ, 1, 2. Τεστ. Γεια σας. Hello. Από το Tattoo Clinic Athens. Ήθελες να το πούμε μαζί αυτό? Θες να το πούμε μαζί? Ναι. Ωραία. Θα πάει πολύ χάλια αυτό. Κάτσε. 1, 2, 3. Tattoo Clinic Athens. Πεθαίνω, μαλάκα. Ωραία. Μήπως πρέπει να κρατάμε κάτι. Κρατάμε, ξέρω, κοιτάω. Α, ναι. Αρκουδάκι, κάτσε μην το χαλάσω. Άντε, το χάλιο. Με τα αρκουδάκια εδώ πέρα. Έχουμε την Κύρκη, από εδώ, τη Little Witch. The Little Witch. The Little Witch. Έχουμε τον Γιώργο, τον Grandly. Προφανώς, ναι, εδώ πέρα. Είπαμε να σηκωθούμε σήμερα να πούμε μια βλακιούλα εδώ πέρα να περάσει η ώρα. Θέλω να ξέρετε, απλά ότι με σήκωσε, δεν έχω πει ακόμα τον καφέ μου. Ένα μωρή, δεν έχεις πει το καφέ σου, εντάξει. Εδώ είναι ένας καφές, περιμένει. Πιες με. Βγάζει και στο ματάκι του. Τι θα κάνεις σήμερα? Σήμερα δεν ξέρω. Πέρα από το να κοιμηθείς το βράδυ. Ωραία. Σήμερα λέω να κάνω σε δερματάκι λίγο πράκτης. Ωραία. Η Κυρκή είναι apprentice εδώ πέρα. Είμαι apprentice. Εδώ πέρα, όχι Εδώ ακριβώς. πέρα. Αλλά έχει ξεκινήσει πολύ δυνατά τώρα, δηλαδή κάνει ωραία πραγματάκια. Κάτι κάνουμε, κάτι Πουλώνονται κάνουμε. ωραία, μια χαρά. Οπότε ναι, άμα θέλετε μπορείτε να έρθετε να μιλήσετε μαζί της, να δείτε μικρά προτζεκτάκια άμα θέλετε να κάνετε. Κάτσε ρε Γιώργο, θα κάνω διαφήμιση. Τι? Α, έχουμε φτιάξει και book. για Έχω την Κυρκή. book, το οποίο ανοίγει και έχει μέσα σχέδια. Της Παναγιάς στα μάτια. Αλλά δεν θα τα δείξω εδώ πέρα όλα τα σχέδια, να έρθετε να τα δείτε. Δεν έχεις κάνει και της Παναγιάς στα μάτια μου. Της Παναγιάς στα μάτια δεν έχω κάνει. Εντάξει. Έχω κάνει τα δικά μου. Εντάξει. Κόφτω. Τι άλλο. Αυτό. Γενικά, άμα θέλετε, μπορείτε να γράψετε από κάτω τι θέλετε περιεχόμενο να έχουμε εδώ πέρα. Γιατί άμα μας πείτε καμιά ιδέα, να πούμε καμιά βλακιούλα έτσι να περνάει η ώρα. Θες να λέμε ανέκδοτα? Ωραία θα ήταν. Από αυτά τα δικά σου τα ωραία, τα Είναι καημένα. πολύ καβέρα, δεν ξέρω αν αντέχουν η αλήθεια. Όχι, πρέπει νομίζω κάπου στη μέση να το Αυτό, βάζεις. να δείχνουμε Αρχικά. φλασάκια και τέτοια. Θα δείχνουμε και φλασάκια. Νομίζω ότι πρέπει να αρχίσει να δείχνεις και λίγο πιο πολύ τα κοσμήματα που έχουμε. Κόσμημα, έχουμε πάρα πολλά η αλήθεια. Κανένα έτσι άλλο σκληρικάκι. Είναι τόσα πολλά που δεν ξέρω πού να πρέπει να το δείξω. Όλα καλά δεν θα δείξουμε σιγά σιγά. Καλά, ναι, ισχύει. Επίσης κάπου βλέπω κάτι κάλτσες. Α, ναι, αυτές τις έχουμε τώρα για το χειμώνα. Αυτό. Τώρα χειμωνιάζει. Και είναι Κάτσε, ωραίο. ρε, δεν έχει χειμωνιάσει τελείως. Αλλά ναι, θα μπορούσαμε να δείξουμε καλτσούλες. Και Πώς τα τα λένε αυτά? δαχτυλίδια. Γιατί ξέχασα τη λέξη. Κολλιέ. Ναι, πήγα να πω περιδέρεα. Ιδέα. Όχι, ναι, να έχουμε διάφορα τέτοια. Δηλαδή, πέρα από σκουλαρίκια, παίζουν και άλλα πραγματάκια. Λογικά θα τα δείχνουμε κατά καιρούς. Ναι, σιγά σιγά. Έχουμε και κάτι στολισμένα μικρά μου πόνι, αυτά δεν τα δείχνουμε προφανώς. Τα Είναι μικρά μου αξία πόνι ανοιχτή. είναι τύπου δεν Ναι. πουλούνται. Εκτός αν έχετε να μας δώσετε 1.000.000 για ένα. Όχι, μωρή. Κάτσε, γιατί, περίμενε. Με 1.000.000 Γιώργο μπορείς να πάρεις τα πόνι. Όχι, είναι αξιά δεν εκτίμητη, δεν παίζει. οκ, Όχι, με τίποτα. Δεν τα πουλάμε τα πόνι. Εντάξει, ναι, ισχύει. Αχ, έχουμε πει πολλές βλακιούλες. Κόφτω. Αυτά. Αυτά. Μπορώ να Μη κλείσω. σου πέσει η κάμερα. Ελπίζω, όχι τώρα. Έχουμε βάλει τρίποδο τώρα, εντάξει. όλα Είμαστε με καλά. τρίποδο. Και πέφτει, λέει. Και πέφτει. Έλα, πανέτοιμος. Γεια σας. Γεια σας. Πού είσαστε? Είμαστε στο Tattoo Clinic Athens σήμερα με τη Φανούλα. Χαίρετε, χαίρετε. Λοιπόν, η Φανή Ελληνίδα είναι, αλλά πλέον ζει. Στο Άμστερνταμ. Ναι, και περνάει πολύ ωραία. Ζηλεύουμε. Και ήρθε λοιπόν να μας επισκεφτεί και αποφασίσαμε να κάνουμε ένα τατουαζάκι, γιατί έχουμε κάνει πολύ πράγμα εδώ. Και σήμερα τι θα κάνουμε, τη θεματολογία. Η θεματική είναι από το The Wall των Pink Floyd από την ταινία. Τέλεια. Είναι σκηνή με τα λουλούδια. Τέλεια, Και θα ωραία. ξεκινήσουμε από αυτό. Έχουμε συζητήσει αρκετά για το τι θα φτιάξουμε ακριβώς. Θα το κόψουμε αυτό, πάλι. Θα κοπεί το μοντάζ. Βρε, εσύ βγαίνεις στην κάμερα.
Λοιπόν, οπότε, ναι, και έχουμε διαλέξει ένα πολύ δυνατό σημείο. Θα κάνουμε πλευρά. Θα πλευρά. πονέσει. Το αποφασίσατε. Ναι, το καταλήξαμε. Και θα βάλουμε και χρώμα, οπότε θα δείτε σε λίγο τη συνέχεια στο story μας. Ή μπορεί και όχι. Όχι, θα το δούμε, εννοείται. Αυτά. Το καημένο, το λυπήθηκα. Φύγανε όλοι. Πού είστε? Λοιπόν, έχουμε να πούμε ότι είναι η τρίτη φορά που το γράφουμε αυτό το πράγμα, οπότε θα μας δείτε κάπως περίεργα. Έχουμε βαρεθεί να τα λέμε. Τεχνικά προβλήματα. Τεχνικά προβληματάκια. Take 3. Ναι, αυτό. Έλα λίγο πιο μέσα εσύ, μην τυχόν και δεν σε γράφει, γιατί δεν μπορώ να το ξανατραβήξω. Για πήγαινε, έλεξε, γράφει. Δεν ξέρω. Εντάξει, Gasp. Excited. Λοιπόν, έχω εδώ πέρα και τον Steve, το τρίτο μέλος της οικογένειας του Tattoo Clinic Athens. Πάμε να το πούμε και μαζί. Tattoo Clinic Athens. Ναι. Sorry, παιδιά. Μία με τις ημερομηνίες, μία με τα μέλη. Εντάξει. Έχω γίνει αστρό. Είμαστε 4, ναι. Μπορεί να μην συμπεριλαμβάνω τον εαυτό μου, δεν ξέρω, ίσως γι' αυτό το σκέφτηκα έτσι. 5 με το σπόρο. Α, ναι, είναι και ο σπόρος. Βασικά 4,5. Είναι εντάξει. Τι ήθελα να πω εγώ τώρα. Α, ναι, σήμερα έχουμε τρίτη του μήνα, όχι τρίτη. Στο μήνος έχουμε. Τον ήπια νομίζω, έπρεπε να πάρω πενταπλό. Τίποτα άλλο. Όχι. Λοιπόν, Είναι 3η 8 Οκτώβρη. ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι χρονιάς? Αν σου πω 2027 θα το πιστέψεις. Είσαι πολύ μπροστά. Είμαι πολύ μπροστά. Είσαι πολύ μπροστά. Είμαι πολύ μπροστά. 2024 λοιπόν. Αχα. Και έχουμε, όπως είπα και πριν, το Steve εδώ πέρα, ο οποίος είναι το 4ο-5ο μέλος του Tattoo Clinic Athens. Ένας 4ο-5ος είναι, τον ξέρεις. Εσύ γιατί ήρθες? Αρχικά ήρθα για να σε κοροϊδεύω. Ναι, κλασικά. Έτσι, αρχικά γι' αυτό. Ήρθα παρόλα αυτά στο μαγαζί και εγκαταστάθηκα μέχρι να με φάτε στη μάπα καλά-καλά. Εννοείται. Ήρθα για να μάθω να βαράω τατού. Αυτό είναι και που έχω έρθει να κάνω σήμερα. Έχω έρθει να... Ο σπόρος τον βλέπει, ξέρουμε που είναι. Ο σπόρος που... Α, εκεί είναι, μας κοιτάει. Είναι με την άκρη του ματιού σε φάση τι κάνατε, σκουλίκια εδώ πέρα, μου πήρατε τη θέση. Πήραμε τη θέση. Λοιπόν, ωραία, είμαι λοιπόν εδώ πέρα για να μάθω να χτυπάω τατού. Έχω έρθει για να κάνω έτσι μερικά σχεδιάκια, μερικά φλασάκια, να μου πει η Ειρήνη τι πρέπει να κάνω, πώς πρέπει να το κάνω πριν ξεκινήσω έτσι όντως να κάνει με λίγα λόγια τα σχέδια που φτιάχνει ήδη, να τα κάνει σε τατού. Οπότε εδώ έχουμε ένα αστέρι. Αυτό. Ένα αστέρι γεγέται. Πάνω απ' όλα. Και γι' αυτό βασικά, επειδή η γνώση που έχω επί του θέματος προς το παρόν είναι, δεν τις έχω εξασκήσει αρκετά εδώ και πάρα πολύ καιρό. Με τι ασχολείσαι γενικά? Γενικά εγώ φτιάχνω κόμιξ κατά βάση, εικονογραφήσεις, τέτοια διάφορα, γράφω κατά καιρούς. Αν κάποιος με ξέρει επειδή έχω γεμίσει τον πλανήτη αυτοκόλλητα. Κατά πάσα πιθανότητα. Εν τω μεταξύ, όντως, όταν πηγαίνεις σε κάποιο από τα φεστιβάλ που είναι εκεί πέρα με κόμιξ και τέτοια, βλέπεις γύρω-γύρω έχει πράγματα. Δεν ξέρεις τι να πρωτοδιαλέξεις σε τέτοια βάση. Οπότε ναι, έχω έρθει λοιπόν εδώ πέρα για αυτά τα αυτοκόλλητα να τα κάνουμε τατού, ψηθείτε. Και συζητάγαμε λοιπόν εδώ και με τα παιδιά ότι μπορείτε κι εσείς να μας πείτε που παρακολουθείτε τώρα τι μπορώ να φτιάξω έτσι αποκλειστικά για το μαγαζί, καμιά ιδέα για κανένα σκιτσάκι να γίνει στικεράκι και να σας να τρώτε τα αυτοκόλλητα στη μάπα από παντού. Και από μένα και από το μαγαζί και από όλα τα καλά. Θα τα έχουμε εδώ πέρα στο μαγαζί, οπότε να έρχεστε να τα φέρνετε. Έχουμε στο μαγαζί εδώ πέρα αυτοκολλητάκια και φυλάδια της ομάδας των υπερήφανων γονέων. Σε περίπτωση που έχουμε queer άτομα που μας παρακολουθούν, που έχουν γονείς που ψάχνουν υποστήριξη, που ζορίζονται και τέτοια, μπορεί να μιλήσουν με την ομάδα των υπερήφανων γονέων, για την οποία μπορεί να ενημερωθούν και από το ίντερνετ και από εμάς εδώ και να σας φέρουμε σε επαφή για να έχουμε παντού
χαρούμενες οικογένειες. Εντάξει, εγώ κάνω συνήθεια headbanging, έτσι. Είναι. Πρέπει να βάλω metal από πίσω παίζει. Τάκια πάντως πρέπει να βάλουμε κι άλλα, τα έχουν πάρει όλα. Νομίζω τους άρεσε. Κάτσε, η Ατάκα τι έλεγε. Ότι η ντουλάπα είναι για τα ρούχα και για τα παιδιά μας. Αυτό είναι γαμπάτι Ατάκα. Το γουστάρω τρελά. Είναι μια πολύ έτσι, ωραία ομάδα, την οποία την αγαπάμε πάρα πολύ. Αυτό. Και η οποία είναι εδώ για την υποστήριξη των πάντων. Αυτό. Λοιπόν, άμα θέλετε να δείτε και τον Steve από κοντά, μπορείτε να έρθετε και από το μαγαζί, να μιλήσετε μαζί του, να μοιραστείτε ιδέες για πιθανάτα του μελλοντικά, ρε παιδί μου. Με βγάζουν από το κλουβί μου αρκετές ώρες την ημέρα, οπότε περνάω πολύ καλά. Έχω τα φάει μαστίγια νερό. τα έχουμε κρυμμένα. Όταν έρχεστε εσείς δεν θα φαίνεται τίποτα, αλλά ναι, και τα βραστά αυγά. Είναι αυτό. Έχω φάει νερό και είμαι εμβολιασμένος. Οπότε όλα καλά. Λοιπόν, έγινε, οπότε θα μιλήσουμε στο επόμενο επεισόδιο με όλα τα μέλη της ομάδας για να δούμε τι project κάνουν και οτιδήποτε. Μέχρι τότε, να περνάτε καλά. Να περνάτε πάρα πολύ καλά και σας περιμένουμε. Bye bye!